Καλησπέρα σε όλους σας. Ονομάζομαι Αγγελική Κότσαλου και είμαι Training Coordinator στη Σχολή Μετάφρασης της Cell Translations. Μαζί θα κάνουμε σήμερα ένα σύντομο webinar διάρκειας 45 λεπτών, όπου θα δώσουμε διάφορες χρήσιμες συμβουλές, tips και tricks για τη χρήση των αρχείων PDF. Αν είναι εύκολο, επιβεβαιώστε μου ότι με ακούτε. Μπορείτε να μου γράψετε στο πλαίσιο questions που βλέπετε στο control panel ότι με ακούτε. Πολύ ωραία. Καλησπέρα σας. Ωραία. Εξαιρετικά. Βλέπω ότι με ακούτε. Οπότε είμαστε καλά για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για την επιβεβαίωση. Ωραία. Επομένως, σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για θα δώσουμε διάφορες λοιπόν χρήσιμες συμβουλές για τη χρήση των αρχείων PDF. Ο λόγος είναι ότι τα αρχεία PDF όλοι μας τα συναντάμε καθημερινά στην επαγγελματική μας ζωή. Ερχόμαστε αντιμέτωποι με αυτά τα αρχεία, είτε θέλουμε να μετατρέψουμε κάποια αρχεία σε PDF και λίγο δυσκολευόμαστε ενδεχομένως με αυτή τη διαδικασία, είτε θέλουμε να κάνουμε κάποια επεξεργασία σε αρχεία PDF, είτε έχουμε κάποιον επεξεργαστή τον Adobe Reader DC, για παράδειγμα, ο οποίος είναι free και είναι λίγα πιο περιορισμένος στις δυνατότητές του, είτε έχουμε κάποιον επεξεργαστή PDF όπως τον Acrobat Pro. Θα δούμε βέβαια και κάποια online εργαλεία που υπάρχουν για όσους δεν έχετε εγκατεστημένο κάποιο πρόγραμμα στον υπολογιστή σας, που μπορείτε να κάνετε κάποιες βασικές επεξεργασίες αρχείων PDF. Μπορεί να θέλουμε λοιπόν να επεξεργαστούμε κάποια αρχεία PDF, μπορεί να θέλουμε ακόμα και να τα ενώσουμε μεταξύ τους ή να τα σπάσουμε σε περισσότερες σελίδες, σε περισσότερα μέρη από όσα είναι, να τα φτιάξουμε δηλαδή σε επιμέρους αρχεία. Θα δούμε διάφορα τέτοια, γιατί όλοι μας καθημερινά ενίοτε δυσκολευόμαστε με αυτόν τον τύπο αρχείου, γιατί άλλες φορές είναι μη επεξεργάσιμος, άλλες φορές είναι επεξεργάσιμος, ανάλογος αν προέρχεται από κάποιο σκαναρισμένο δηλαδή αρχείο, αν έχει δημιουργηθεί. Οπότε, λοιπόν, γενικά θα δούμε κάποια tricks, τα οποία θα μας διευκολύνουν γενικά στην χρήση των αρχείων PDF. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, οπότε σήμερα θα δούμε για αρχή πώς μπορούμε να μετατρέψουμε αρχεία Word, Excel και PowerPoint σε PDF, γιατί υπάρχουν ενίοτε μπορεί να μην, είτε να μην μπορούμε να κάνουμε απευθείας Save As PDF, οπότε θα δούμε τι εναλλακτικές έχουμε στην περίπτωση αυτή. Και πολύ περισσότερο το αρχείο Excel, όπως θα δούμε, επειδή έτσι είναι ολόκληρα τα φύλλα και εμείς μπορεί να έχουμε κείμενο σε ένα μικρότερο κομμάτι, θα δούμε πώς μπορούμε να περιορίσουμε αυτές τις περιοχές που μας ενδιαφέρει να μετατρέψουμε σε αρχείο PDF. Θα δούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε σχόλια και παρατηρήσεις, διάφορα δηλαδή comments, στα αρχεία PDF μας. Θα δούμε ότι έχουμε δυνατότητα για προσθήκη watermark, δηλαδή υδατογραφήματος, εάν έχουμε στη διάθεσή μας τον Acrobat Pro. Θα δούμε πώς μπορούμε γενικά να περιηγηθούμε μέσα σε ένα αρχείο PDF, γιατί μπορεί να είναι πολύ εκτενές, και πώς μπορούμε να κάνουμε λήψη εικόνας, να δημιουργήσουμε ένα screenshot, δηλαδή από συγκεκριμένο απόσπασμα του PDF και να το μεταφέρουμε σε άλλο αρχείο. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε συγχώνευση, merge ή και split, διαίρεση αρχείων PDF. Θα δούμε μια χρήσιμη ενδεχομένως λειτουργία των αρχείων PDF, όπου είναι η ανάγνωση του αρχείου. Θα εξηγήσουμε όταν έρθει η ώρα τι ακριβώς είναι αυτό. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε restrict, να περιορίσουμε τις δυνατότητες editing ενός αρχείου και πώς μπορούμε επίσης να τις ξεκλειδώσουμε, να βγάλουμε δηλαδή την προστασία του αρχείου, και κάποια εργαλεία για επεξεργασία PDF online. Μετατροπή λοιπόν αρχείου Word σε PDF. Περισσότερο θα σας δείχνω απευθείας, χρησιμοποιώντας κάποια αρχεία, για να μπορείτε να ξέρετε πού να βρείτε τις λειτουργίες. Για παράδειγμα, χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το Word Presentation, κάνουμε φυσικά Enable Editing, εφόσον το έχουμε ανοιχτό. Ο πιο απλός τρόπος για να το μετατρέψουμε, αν θα θέλαμε, σε PDF, αυτό το Word αρχείο, θα ήταν να κάνουμε File και να πούμε Save as Adobe PDF. Οπότε εκεί πλέον μας ανοίγει ένα παράθυρο για να το ονομάσουμε όπως θέλουμε, να επιλέξουμε πού θα το αποθηκεύσουμε και φυσικά μας δείχνει εδώ πέρα ότι θα το αποθηκεύσει σε αρχείο σε μορφή PDF.
Ωστόσο, ενίοτε μπορεί να μην έχουμε διαθέσιμη αυτή την επιλογή, οπότε στις περιπτώσεις αυτές μπορούμε πολύ ωραία να πάμε στην λειτουργία print, που θα δούμε ότι μας χρησιμεύει και σε άλλους τύπους αρχείων όταν θέλουμε να κάνουμε τη μετατροπή αυτή. Μπορούμε να πάμε λοιπόν στο print και να επιλέξουμε από εδώ, κοντά στα printer properties, ότι θέλουμε να γίνει Adobe PDF. Βλέπουμε εδώ πέρα σε προεπισκόπηση το αρχείο μας, αυτό που θα μετατραπεί σε PDF. Βλέπουμε κάτω ότι αποτελείται από μία σελίδα, θα γίνει δηλαδή μία σελίδα αρχείο. Και πατώντας το print, δεν θα μας το εκτυπώσει πλέον, γιατί εδώ δεν έχουμε επιλεγμένο εκτυπωτή, έχουμε επιλεγμένο τον τύπο του αρχείου. Οπότε πατάμε print, για να δούμε, και στο εικονιδιάκι αυτό που μας ανοίγει εδώ, μπορούμε να επιλέξουμε είτε να το μετονομάσουμε, είτε να το αφήσουμε όσο έχει, στη νέα του μορφή πλέον, το βλέπετε, .pdf, αυτός θα είναι ο τύπος του αρχείου και κάνουμε save. Το Word είναι μία από τις πιο απλές περιπτώσεις μετατροπής σε αρχείο PDF. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι δημιουργείται αυτή τη στιγμή το PDF αρχείο μας. Να το, creating. Εξαιρετικά. Και μας ανοίγει κιόλας απευθείας και βλέπουμε εδώ σε PDF το Word αρχείο. Λοιπόν, αυτή είναι μία περίπτωση. Επίσης, εκεί είναι λιγάκι πιο μεγάλη η πρόκληση όταν θέλουμε να μετατρέψουμε ένα αρχείο Excel σε PDF. Έχουμε για παράδειγμα αυτό εδώ το sample, το οποίο, εάν μικρύνουμε λιγάκι εδώ το zoom, θα δούμε ότι είναι ένα αρχείο το οποίο ουσιαστικά έχει κείμενο στο φύλλο 1, στις στήλες A και B και έτσι πάει μέχρι τη σειρά 65. Είναι αρκετό το κείμενο. Αυτό εδώ πέρα το αρχείο δεν θα μας εξυπηρετήσει πολύ να το μετατρέψουμε απευθείας, να κάνουμε Save as Adobe PDF, γιατί θα μας σώσει μέσα και άλλα τα οποία δεν θέλουμε. Για παράδειγμα, εδώ μπορεί να μας πει να επιλέξουμε ποια φύλλα θέλουμε να συμπεριλάβουμε στο PDF που δημιουργούμε, εάν έχουμε και περισσότερα φύλλα, και μπορούμε εδώ πέρα να το ρυθμίσουμε κατά βούληση. Και κάνουμε Convert to PDF. Ωραία. Και βλέπουμε εδώ πέρα όμως, εάν κάνουμε zoom, θα δούμε ότι στην περίπτωση αυτή που κάναμε Save as Adobe PDF, μας έχει σώσει πρώτα εδώ πέρα, πρώτα στη σειρά μας έχει βάλει όλο το κείμενο της στήλης A, από πάνω μέχρι κάτω, και μετά εκεί που τελειώνει, μας έχει βάλει το κείμενο πλέον της στήλης B, που είναι η μετάφραση στα ελληνικά. Αυτό δεν μας εξυπηρετεί στην προκειμένη περίπτωση, γιατί εμείς θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα PDF, το οποίο να έχει δίπλα-δίπλα, έτσι όπως βλέπουμε το Excel, το A και το B. Αυτό πώς μπορούμε να το επιτύχουμε. Κλείνουμε αυτό. Αυτό λοιπόν, για να το καταφέρουμε, κάνουμε τα εξής. Λοιπόν, πηγαίνουμε εδώ λοιπόν και επιλέγουμε, μαρκάρουμε με το ποντίκι μας ακριβώς τα κομμάτια του αρχείου, τα οποία θέλουμε να συμπεριλαμβάνονται στο PDF μας. Εδώ. Τα έχουμε μαρκάρει και πηγαίνουμε File, Print. Και επιλέγουμε εδώ πέρα λοιπόν στο Print, Adobe PDF, όπως κάναμε πριν και για το Word. Εδώ, στα Settings, μπορούμε να επιλέξουμε Print Selection, επειδή δηλαδή για να μας κάνει print, να μας δημιουργήσει μέσω του print το PDF από το selection που έχουμε εμείς επιλέξει. Και εδώ στο scaling πηγαίνουμε και λέμε fit sheet on one page. Βλέπουμε όμως ότι θα βγουν πολύ μικρά τα γράμματα στο PDF. Μπορούμε να επιλέξουμε επίσης να περιλαμβάνονται fit all columns on one page. Οπότε θα μας κρατήσει... Όχι, συγγνώμη. Ναι. Όχι, νομίζω ότι το all columns θέλουμε, όχι έτσι. Και θα μας το κρατήσει έτσι με αυτόν τον τρόπο. Άμα θέλουμε να το απλώσουμε στην προκειμένη, επειδή είναι portrait orientation, μπορούμε να το κάνουμε landscape.
και να ανοίξει έτσι για να μεγαλώσουν τα γράμματα. Και θα μας το χωρίσει, όπως βλέπετε εδώ κάτω, στο κάτω μέρος της οθόνης, θα μας το κάνει 2 σελίδες στο PDF που θα προκύψει. Αν θέλουμε, μπορούμε και στο Page Setup να πάμε εδώ, στα Margins, και να το κεντράρουμε στη σελίδα. Παρατηρήστε εδώ, στο κέντρο, που φαίνεται έτσι η προεπισκόπηση του αρχείου που θα προκύψει, ότι αυτό το πινακάκι ουσιαστικά, αυτές τις στήλες, μέσα στο φύλλο του PDF, όταν επιλέγω αυτά εδώ, πάει και μου το κεντράρει. Και κάνω OK, Print, και επιλέγω λοιπόν να το αποθηκεύσω ως PDF, και να το βλέπετε. Είναι έτσι αντιπαραβολή η A και η B στήλη και έτσι με εξυπηρετεί καλύτερα για τη χρήση που το ήθελα στην προκειμένη περίπτωση, εφόσον εδώ είχα μία μετάφραση, στη μία στήλη ήταν το αγγλικό κείμενο, δίπλα η απόδοση και ήθελα να τα βλέπω το ένα δίπλα στο άλλο και όχι πρώτα όλο το αγγλικό και μετά όλο το ελληνικό κείμενο. Με κάποιον αντίστοιχο τρόπο έχουμε τη δυνατότητα, εάν θέλουμε, να μετατρέψουμε και PowerPoint αρχεία σε PDF. Μπορούμε είτε όπως έχουμε εδώ πέρα αυτό το PowerPoint που αποτελείται από 2 διαφάνειες. Η δεύτερη διαφάνεια έχει κάτω εδώ πέρα και μία σημείωση, ένα note. Μπορούμε είτε να κάνουμε file Save as Adobe PDF, να το σώσουμε στο desktop, Save. Και εδώ μας δημιούργησε ένα PDF αρχείο από το PowerPoint, το οποίο αποτελείται από 2 σελίδες, όπου στη δεύτερη σελίδα το note που υπήρχε στο PowerPoint μου το έχει βάλει εδώ πέρα πάνω ως comment. Εάν δείτε δηλαδή, το note που είχα φτιάξει στην δεύτερη διαφάνεια, εδώ στην μορφή του PDF, μου το έχει κρατήσει, δεν χάθηκε και μου το έχει βάλει εκεί πέρα ως comment. Αν θέλαμε, μπορούσαμε επίσης, αν θέλαμε να επιλέξουμε, εάν ήταν ένα PowerPoint με πολλές διαφάνειες και θέλαμε να βλέπουμε περισσότερες από μία διαφάνειες στην κάθε σελίδα του PDF αρχείου που προκύπτει, θα μπορούσαμε να πάμε πάλι από το File Print και να επιλέξουμε εδώ, πρώτον να επιλέξουμε να γίνει Adobe PDF και δεύτερον, εδώ που λέει Full Page Slides, να διαλέξουμε για παράδειγμα 6 slides, horizontal, και θα μας έβαζε δηλαδή 6 slides, 6 διαφάνειες, σε κάθε σελίδα του PDF που θα προέκυπτε, όπως βλέπετε εδώ πέρα στην προεπισκόπηση. Αν το κάνω δηλαδή εγώ αυτό εδώ print, είναι το ίδιο. Το ίδιο PowerPoint που είδαμε και προηγουμένως. Αν πατήσω print, το βλέπετε όμως ότι πλέον μου έχει βάλει και τις 2 διαφάνειες. Αν είχε περισσότερες διαφάνειες δηλαδή, θα μου βάζε 6 διαφάνειες σε κάθε σελίδα του PDF που προέκυψε. Αυτά λοιπόν απλά για τις περιπτώσεις που δυσκολεύεστε όταν έχετε να κάνετε μετατροπή ενός αρχείου Word, Excel ή PowerPoint σε PDF. Πάμε να δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε όταν έχουμε πλέον ένα αρχείο PDF, πώς μπορούμε να το επεξεργαστούμε. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το αρχείο. Ας κάνουμε zoom εδώ. Θα δούμε λοιπόν πώς μπορούμε εδώ να επεξεργαστούμε αυτό το αρχείο. Τι μπορούμε να κάνουμε για αυτό εδώ το αρχείο. Εδώ το έχουμε ανοίξει με Acrobat Pro. Μπορούμε, αν θέλουμε, από την καρτελίτσα εδώ Comments, έχουμε τη δυνατότητα είτε να του προσθέσουμε κάποιο sticky note, κάπου που μπορεί να θέλουμε να σημειώσουμε, να κάνουμε μια σημείωση για κάποιον συνεργάτη μας. Εδώ πέρα δηλαδή. Μπορούμε να σημειώσουμε, για παράδειγμα, ότι please, ξέρω εγώ, change the date. Μπορεί να έχει γίνει λάθος στην ημερομηνία. Και να βάλουμε ένα sticky note. Και εδώ πέρα κάτω θα εμφανίζονται πλέον τα σχόλια. Ή μπορούμε, αν θέλουμε, να κάνουμε highlight κάποιο κομμάτι του κειμένου. Ή μπορούμε επίσης με αυτά εδώ πέρα τα annotations, βλέπετε τι κάνει το καθένα. Αναλόγως τι θα επιλέξουμε. Μπορεί δηλαδή να θέλουμε κάποιο κομμάτι του κειμένου να το επιλέξουμε και να το διαγράψει. Και εμείς εδώ στο πλαισιάκι που θα ανοίξει να προσθέσουμε με τι κείμενο, με τι θέλουμε να αντικαταστήσει αυτό το οποίο διαγράφει. Έχει όλες αυτές τις δυνατότητες. Αυτά ισχύουν για τον Acrobat Pro. Ωστόσο, όμως, και ο Reader έχει ανάλογες δυνατότητες. Πάμε να τις δούμε. Ο Reader DC
που είναι δωρεάν. Λοιπόν, για να δω, θέλω να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ και θα το κάνω εδώ open with Acrobat Reader DC. Πολύ ωραία. Ο οποίος είναι δωρεάν, μπορείτε να τον κατεβάσετε και να τον εγκαταστήσετε κανονικά στον υπολογιστή σας. Και πάλι έχετε και εδώ ανάλογες δυνατότητες. Μπορείτε δηλαδή να κάνετε επεξεργασία, να πάτε, για παράδειγμα, δώστε μου ένα λεπτάκι, ωραία, εδώ. Μπορείτε να πάτε από εδώ πέρα πάνω και να κάνετε Add Sticky Note, όπως κάναμε και πριν, και να το βάλετε σε όποιο σημείο θέλετε. Εδώ, για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε, ξέρω εγώ, ότι να προσθεθεί το όνομα του παραλήπτη, για παράδειγμα. Και κάνοντας post, το κρατάει μέσα αποθηκευμένο αυτό το comment που κάνατε εδώ πέρα για να μπορέσετε να το δείτε αργότερα. Ή μπορείτε να πατήσετε, να πάτε στα Tools, στην καρτελίτσα Tools, και εδώ από τα Comment, να σας ανοίξει όλες τις δυνατότητες που έχετε για τέτοιου είδους σημειώσεις, προσθήκη σχολείων, παρατηρήσεων και τα σχετικά. Μπορείτε δηλαδή, εφόσον αυτό εδώ είναι ένα επεξεργάσιμο PDF, δεν είναι σκαναρισμένο, σε ένα σκαναρισμένο θα μπορούσατε να βάλετε sticky note, απλά δεν θα μπορούσατε να πάτε για παράδειγμα και να κάνετε highlight ή να σημειώσετε κάτι. Εδώ για παράδειγμα μπορώ να επιλέξω, πατάω το μαρκαδοράκι μου και επιλέγω ότι θέλω να κάνω highlight αυτό το σημείο του κειμένου και μπορεί μετά, το βλέπετε εδώ πέρα που μου εμφανίζονται στα πλάι, στα δεξιά τα comments, και μπορώ μετά να προσθέσω, αν θέλω, και ένα sticky note που να λέει, ξέρω εγώ, ότι να αφαιρεθεί, για παράδειγμα. Πατάω post και μου το κρατάει. Και βλέπω και ποιος έχει κάνει το comment και πότε έγινε και τι γράφει αυτό το κείμενο. Δηλαδή, και πατώντας το κάθε σημείο, βλέπετε ότι μου το υποδεικνύει μέσα στο κείμενό μου. Κατά τον τρόπο που είδαμε και πριν στον Acrobat Pro, μπορώ επίσης να επιλέξω, αν θέλω, να σβήσω με αυτό εδώ πέρα. Βλέπετε, έχει εικονιδιάκια που σας δείχνει τι κάνει το καθένα. Μπορώ λοιπόν να το επιλέξω αυτό εδώ και να το σβήσει. Και πατώντας εδώ πέρα, που μου έχει εμφανίσει το σβησμένο κείμενο, μπορώ εγώ, αν θέλω, να σημειώσω και κάποιο σχόλιο γιατί αφαιρέθηκε αυτό ή οτιδήποτε και πάλι post για να τα κρατήσει όλα μαζί. Για να δούμε. Ωραία. Αυτά λοιπόν σε σχέση με τα annotations. Επίσης, ακόμα και στον Acrobat, στον Reader DC, μπορείτε από εδώ πέρα, από το text, να πάτε κάπου και να προσθέσετε, αν θέλετε, και λίγο κείμενο. Μπορείτε να φτιάξετε, αν θέλετε, εδώ πέρα τα πλαίσια σας, να μην έχει, για παράδειγμα. Όχι, συγγνώμη, αυτό είναι για την γραμματοσυρά σας εδώ πέρα. Μπορείτε λοιπόν να επιλέξετε αυτό και να προσθέσετε εδώ πέρα οτιδήποτε θέλετε να σημειωθεί. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, κάτι επίγονο, θέλετε να σημειώσετε αυτό. Μπορείτε λοιπόν έστω και να προσθέσετε ένα text box, ακόμα και στον Reader DC, που δεν έχει πολλές δυνατότητες επεξεργασίας κειμένου, να κάνετε αυτό. Οκ, μπορούμε να το σώσουμε αν θέλουμε. Οκ, εδώ. Πολύ ωραία. Και να βάλουμε ότι αυτό είναι το αρχείο που έχει τα comments. Οκ. Επίσης, το ίδιο αρχείο, εάν το ανοίγαμε με τον Acrobat Pro, θα είχαμε τη δυνατότητα εδώ, από τα Tools, να κάνουμε Content Editing και να κάνουμε Edit Text and Images και εδώ πέρα μπορούσαμε πλέον να κάνουμε περισσότερες, να επεξεργαστούμε σε περισσότερα επίπεδα το κείμενο. Μπορούσαμε δηλαδή, αν θέλαμε κάτι, να το αφαιρέσουμε απευθείας, γιατί έχει τη δυνατότητα edit, επειδή είναι επεξεργάσιμο και όλο στο αρχείο μας, ή θα μπορούσαμε επίσης, αν θέλαμε, να προσθέσουμε πάλι με text box κάποιο κείμενο, εδώ πέρα, και να το συμπληρώσουμε και ούτω καθεξής. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Επίσης,
Να δούμε σε αυτό εδώ στο Word Presentation. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να έχουμε πολύ εκτενή αρχεία PDF. Είναι σημαντικό να ξέρουμε με τι τρόπο μπορούμε να περιηγηθούμε μέσα στο αρχείο μας. Είναι πολύ απλός και εύκολος και ισχύει και για τον Acrobat Pro και για τον Reader. Μπορείτε απλά με ένα Ctrl-F να εμφανίσετε εδώ πέρα πάνω δεξιά, αν δεν το είδατε όλοι, πατώντας Ctrl-F, εμφανίζεται εδώ πέρα πάνω η μπαρίτσα αυτή της αναζήτησης. Ή διαφορετικά μπορείτε πολύ απλά να πάτε από το Edit και να επιλέξετε το Find για να βρείτε συγκεκριμένες ενδεχομένως λέξεις, όρους, κάτι μέσα στο αρχείο σας. Για παράδειγμα, μπορεί να θέλετε να δείτε που μπορείτε να δείτε για το software. Και πατάτε Next και βλέπετε σε κάθε σημείο του κειμένου που εμφανίζεται η λέξη software, σας το μαρκάρει, ώστε να μπορείτε να το δείτε εύκολα σε μεγάλης έκτασης PDF, με πολλές σελίδες, σίγουρα σας εξυπηρετεί για να μπορέσετε να περιηγηθείτε εύκολα και γρήγορα. Όταν δεν έχει πλέον να σας δώσει άλλα αποτελέσματα, σας λέει ότι δεν έχει άλλα και μπορείτε πλέον να πάτε Previous Next και να περιηγηθείτε. Έτσι σας βοηθάει δηλαδή, γιατί μπορεί η λέξη αυτή να συναντάτε στην πρώτη σελίδα του PDF σας και μετά να την ξανασυναντήσετε στην 15η. Αντί να πηγαίνετε με scroll down και να ψάχνετε όλο το αρχείο PDF, Ctrl-F, για να σας εμφανιστεί το πλαισιάκι του Find και εσείς μπορείτε να σημειώσετε στα επεξεργάσιμα PDF, στις περιπτώσεις αυτές, να σημειώσετε τη λέξη που θέλετε ή τον όρο ή οτιδήποτε για να μπορέσετε να τα εντοπίσετε. Πέρα από την πλοήγηση μέσα σε ένα αρχείο PDF, έχετε και την δυνατότητα, αυτό για παράδειγμα εδώ το πινακάκι, μπορεί να θέλετε να το κάνετε ένα screenshot για να μπορέσετε να το επικολλήσετε, να το χρησιμοποιήσετε σε κάποιο άλλο αρχείο. Αυτό το κάνετε με τον εξής τρόπο. Εδώ στον Acrobat πηγαίνετε Edit, Take a Snapshot και απλά μαρκάρετε το σημείο το οποίο θέλετε να κάνετε ουσιαστικά, να το φωτογραφίσετε, να το πούμε έτσι. Και σας λέει ότι έχει γίνει copy το συγκεκριμένο σημείο, συγκεκριμένη περιοχή και εσείς πράγματι αν ανοίξετε ένα αρχείο Word και κάνετε Paste, βλέπετε ότι πράγματι έχει επιλεγεί αυτή εδώ πέρα η περιοχή που εσείς θέλατε. Και μπορείτε μετά ακόμα δηλαδή και να το σώσετε και ως εικόνα και να το χρησιμοποιήσετε. Αυτό μπορείτε να το κάνετε κάλλιστα. Εδώ να σας το ανοίξω και με τον Reader DC. Στο ίδιο σημείο Edit, Take a Snapshot. Μπορείτε και από εδώ επίσης. No. Μπορείτε από εδώ να επιλέξετε ένα κομμάτι που θέλετε. Πάλι σας το κάνει copy, την περιοχή που θέλετε. Εδώ. Και με ένα paste βλέπετε ότι το έχει κρατήσει. Και επίσης, να πούμε και μία ακόμα λειτουργία για όσους χρησιμοποιούν Acrobat Pro. Έχετε τη δυνατότητα, εάν θέλετε, από τα tools να προσθέσετε υδατογράφημα. Να προσθέσετε δηλαδή watermark. Αυτό πώς γίνεται? Πηγαίνετε στα tools, pages και εδώ πέρα βλέπετε κάτω ότι υπάρχει επιλογή για watermark. Και add. Όπου εδώ βλέπετε, σας το ανοίγει και με μια μίνι προεπισκόπηση εδώ στα δεξιά το αρχείο, ώστε να βλέπετε απευθείας το text που ενδεχομένως θα προσθέσετε για watermark, πώς θα εμφανίζεται. Για παράδειγμα, draft text. Μπορείτε τώρα λοιπόν να επιλέξετε τι μέγεθος θα έχει αυτή η γραμματοσυρά εδώ για το υδατογράφημα. Τι γραμματοσυρά θα είναι? Μπορεί να μην θέλετε να είναι Arial, μπορεί να θέλετε να είναι Calibri. Εδώ. Επίσης, πολύ σημαντικό ότι μπορείτε να επιλέξετε πόσο έντονη θα είναι η γραφή. Μπορείτε δηλαδή να πιάσετε και παρατηρήσετε στην προεπισκόπηση ότι μπορείτε να το κάνετε πιο άχνο το κείμενο. Και έχετε και επίσης δυνατότητα να περιστρέψετε το υδατογράφημα από εδώ πέρα. Δηλαδή, μπορείτε να βάλετε συν 45 μοίρες και να στραφεί να γίνει πλάγιο. Και OK.
Και πλέον εμφανίζεται το υδατογράφημά σας. Αν σας φαίνεται τώρα πάρα πολύ έντονο και θεωρείτε ότι θα δεσπόζει στο αρχείο και το θέλετε να είναι πιο άχνο, μπορείτε να πάτε watermark, update και να το επεξεργαστείτε. Και άρα να μειώσετε κι άλλο την ένταση των γραμμάτων. Οκ. Και πράγματι το βλέπετε ότι απευθείας μειώθηκε η ένταση στα γράμματα. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θέλουμε να συζητήσουμε. Είδαμε και τη λήψη εικόνας. Πάμε τώρα να δούμε τις περιπτώσεις που έχετε περισσότερα αρχεία PDF, τα οποία θέλετε να τα ενώσετε και να τα κάνετε ένα αρχείο. Για το σκοπό αυτό υπάρχουν διάφορες online δωρεάν εφαρμογές, οι οποίες σας βοηθούν να μεταφορτώσετε τα αρχεία αυτά. Με ρωτάτε για τον Acrobat Pro από τον DC, ποια είναι η διαφορά τους. Ο DC, ο Reader DC είναι δωρεάν. Μπορείτε να τον κάνετε λήψη και εγκατάσταση στον υπολογιστή σας χωρίς κάποιο κόστος. Απλά είναι λίγο πιο περιορισμένος στις δυνατότητες επεξεργασίας που έχει. Και για παράδειγμα, με τον DC δεν μπορείτε να βάλετε, για παράδειγμα, υδατογράφημα. Με τον Acrobat Pro μπορείτε. Ο Acrobat Pro είναι επιπληρωμή και έχει περισσότερες δυνατότητες στην επεξεργασία του κειμένου. Δηλαδή, εφόσον είναι επεξεργάσιμο το αρχείο PDF σας και όχι σκαναρισμένο, μπορείτε να μπείτε απευθείας, να κάνετε edit text και να το αλλάξετε. Ναι, άρα μπορείτε να εργαστείτε με τον Pro, αλλά ωστόσο και ο DC, όπως είδαμε, έχει και αυτός δυνατότητες αρκετές που μπορούν να σας εξυπηρετήσουν αναλόγως φυσικά πάντα με τις ανάγκες που έχετε στην καθημερινότητά σας, πόσες αλλαγές θέλετε να κάνετε και τι επεξεργασία φυσικά στα αρχεία σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας δούμε λοιπόν εδώ. Υπάρχουν δύο online δωρεάν εφαρμογές που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, το PDF Merge και το PDF Merge. Υπάρχουν και άλλα διάφορα. Εγώ ενδεικτικά σας δείχνω αυτά. Θα σας δείξω το ένα από τα δύο, τα οποία ουσιαστικά σας βοηθούν να κάνετε είτε drag and drop τα αρχεία σας από την επιφάνεια εργασίας απευθείας μέσα εδώ, ή να πάτε να τα κάνετε choose files, ώστε έχετε δηλαδή δύο αρχεία PDF, τα οποία θέλετε να τα ενώσετε και να τα κάνετε ένα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Πηγαίνετε, κάνετε choose files, βρίσκετε, να είναι αυτά τα δύο αρχεία που θέλω να ενώσω, τα επιλέγω και τα δύο με το ποντίκι μου και κάνω open. Μου τα φορτώνει εδώ πέρα. Αν θέλω, μπορώ απλά πιάνοντας με το ποντίκι μου το κάθε αρχείο και σέρνοντάς το, μπορώ αν θέλω να κάνω και ανταλλαγή στη σειρά τους. Τώρα δηλαδή έβαλα το merge 2 να μπει δεύτερο στη σειρά όπως θα ενωθούν, το περιεχόμενο του 2 να είναι δεύτερο. Ή μπορώ, αν το μετάνιωσα, να τα ξαναλλάξω, δεν είναι θέμα. Ή άμα θέλουμε, μπορούμε να το αφαιρέσουμε αυτό εδώ από το Χ και να το ενώσουμε με ένα άλλο αρχείο PDF, αν επιλέξαμε λάθος. Πάρα πολύ απλό. Τα φορτώνει λοιπόν εδώ, βλέπουμε και μια πολύ μίνι προεπισκόπηση των δύο αρχείων και κάνουμε απλά merge. Αφού μας έκανε το merge, μας δίνει δυνατότητα ή να κάνουμε download file, ή μπορούμε να πάμε να το κάνουμε save στο Google Drive μας, εάν χρησιμοποιούμε Google Drive. Download file, το οποίο το ονομάζει απευθείας merged. Και αν πάμε στα downloads, μπορούμε απευθείας να το πάρουμε, να το, εδώ, και το ανοίγουμε και πράγματι έχει μέσα το περιεχόμενο και των δύο αρχείων που θέλαμε αρχικά να ενώσουμε. Αν τα ανοίξουμε δηλαδή τα αρχεία μας από εδώ, ήταν το merge αυτό που είχε ένα γλωσσάριο και ήταν και αυτό εδώ που είχε δύο σελίδες με ένα άρθρο και τα πήραμε και τα ενώσαμε και τα δύο σε ένα αρχείο PDF, αυτό εδώ το merged, και γίνανε ένα.
Με ρωτάτε αν μπορείτε να έχετε τις διαφάνειες που σας δείχνουμε. Δεν διατίθεται το συγκεκριμένο υλικό, ωστόσο μπορείτε να σημειώσετε και να κρατήσετε τους συνδέσμους ή αν θέλετε μπορώ να σας στείλω και τα link τώρα, αυτά που χρησιμοποίησαμε, για παράδειγμα το PDF Merge και τα σχετικά, για να μπορέσετε να τα έχετε στην διάθεσή σας, να τα χρησιμοποιήσετε. Αν θέλετε, για παράδειγμα, μπορώ να σας στείλω αυτό εδώ το link. Για να πάμε ένα λεπτό εδώ, στο chat. Εδώ. Το έστειλα σε όλους σας. Ωραία. Λοιπόν, και κατά ανάλογο τρόπο λειτουργεί και αυτό εδώ το πρώτο που σας έδειξα. Λοιπόν, αυτά εάν θέλουμε να ενώσουμε τα αρχεία PDF. Εάν έχουμε ένα μεγάλο αρχείο PDF, ένα εκτενές με πολλές σελίδες, μπορούμε, αν θέλουμε, να το κάνουμε split αυτό το αρχείο, χρησιμοποιώντας είτε PDF Splitter, που είναι και αυτό ένα online εργαλειάκι, είτε μπορούμε να δούμε πώς μπορούμε, είτε με τον Reader DC, είτε με τον Acrobat Pro, να κάνουμε extract, να απομονώσουμε δηλαδή συγκεκριμένες σελίδες από το αρχείο PDF μας. Πάμε αρχικά να δούμε από αυτό εδώ πέρα το link, πώς μπορούμε να κάνουμε το split του αρχείου. Μπορούμε λοιπόν να επιλέξουμε, να κάνουμε choose files και να διαλέξουμε αυτό το αρχείο εδώ, split, και να κάνουμε open. Και θα μας το χωρίσει σε όλα τα φύλλα, σε όλες τις σελίδες από τις οποίες απαρτίζεται. Εμείς εδώ λοιπόν, αυτό το αρχείο αποτελούταν από 10 σελίδες. Μπορούμε, εάν θέλουμε να το κάνουμε split, μπορούμε να πάμε και να αφαιρέσουμε με το χ τις σελίδες που δεν θέλουμε να περιλαμβάνονται πλέον στο νέο μας αρχείο. Το αρχικό δεν θα πάθει τίποτα, δεν θα διαφοροποιηθεί σε κάτι. Εμείς τώρα επεξεργαζόμαστε αυτό που έχουμε ανεβάσει. Σβήνουμε λοιπόν τις σελίδες αυτές, μπορεί να θέλουμε να κρατήσουμε μόνο τις 5 πρώτες σε ένα αρχείο PDF. Και μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα Regenerate PDF File για να δημιουργηθεί εκ νέου ένα αρχείο PDF, το οποίο ονομάζεται απευθείας από προεπιλογή Remerged. Και πλέον έχουμε τις 5 σελίδες του PDF που επιλέξαμε να έχουμε εμείς. Εάν χρησιμοποιούμε Acrobat Pro, μπορούμε επίσης από εδώ στα αριστερά να δούμε τις μικρογραφίες ουσιαστικά των σελίδων και μπορούμε να διαλέξουμε συγκεκριμένες σελίδες, να τις επιλέξουμε με Ctrl και το ποντίκι μας και να κάνουμε δεξί κλικ για να τις κάνουμε extract. Και θέλουμε οι 1 έως 3 να γίνουν extract ως ξεχωριστά αρχεία. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι μας έχει δημιουργήσει ξεχωριστά αρχεία. Το βλέπετε? Ήταν το αρχείο Remerged 1 και αυτό εμείς λοιπόν το χωρίσαμε σε 3 διαφορετικά αρχεία. Να τα βάλω από εδώ για να φαίνονται πιο ξεκάθαρα. Ήταν, το αρχείο Remerged που είχε μέσα τις 5 σελίδες και εμείς θέλαμε να κάνουμε extract, να απομονώσουμε τις 3 από τις 5. Οπότε μας έφτιαξε από ένα αρχείο PDF για την κάθε μία από τις 3 σελίδες. Επίσης, εάν έχουμε στη διάθεσή μας, για να δούμε αυτό εδώ, εάν δεν χρησιμοποιούμε Acrobat Pro, αλλά έχουμε απλά Reader DC εγκατεστημένο στον υπολογιστή μας, μπορούμε να κάνουμε, αφού το έχουμε ανοίξει με τον Reader DC, μπορούμε να επιλέξουμε, εάν θέλουμε, να κάνουμε print
και να μπορέσουμε από εκεί να επιλέξουμε ποιες σελίδες θέλουμε να απομονώσουμε. File, Print, εδώ, και μπορούμε, επιλέγοντας πρώτον ότι θέλουμε να το κάνουμε Adobe PDF από εδώ πάνω, και Pages, μπορεί να θέλουμε τις δύο πρώτες μόνο. Θα πούμε 1 έως 2 και θα κάνουμε Print. Οπότε, εδώ θα είναι αυτό για παράδειγμα, PDF New. Και πλέον έχουμε απομονώσει έτσι τις δύο σελίδες μόνο που θέλαμε, χρησιμοποιώντας όμως τον Reader DC. Πώς το κάναμε? File, Print, και αντί να το εκτυπώσουμε, αντί για printer, επιλέξαμε Adobe PDF και επιλέξαμε ποιες συγκεκριμένες σελίδες θέλουμε να μας βάλει στο PDF αυτό. Πάμε να δούμε ακόμα δύο χρήσιμες λειτουργίες των αρχείων PDF πριν ολοκληρώσουμε το σημερινό μας webinar. Μία ακόμα λειτουργία, την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε στον Reader DC είτε στον Acrobat, είναι η λειτουργία της ανάγνωσης του αρχείου PDF. Αυτό τι σημαίνει? Κυρίως PDF με αγγλικό κείμενο μπορεί να εφαρμοστεί αυτό. Αν έχετε ελληνικό κείμενο στο PDF σας, θα κάνει απλά ουσιαστικά spelling το κείμενό σας. Είναι μια δυνατότητα των PDF να μπορεί να κάνει ουσιαστικά ανάγνωση, ηχητικά δηλαδή, το κείμενο που έχει το αρχείο σας. Εάν δηλαδή, για παράδειγμα, έχοντας ανοιχτό, όχι αυτό που είναι ελληνικό, για παράδειγμα, αυτό εδώ, το οποίο είναι στα αγγλικά, ένα αγγλικό κείμενο, μπορείτε να πάτε στο View, Read Out Loud, και αν κάνετε Activate αυτό, μπορείτε μετά να επιλέξετε αν θέλετε να διαβάσει μόνο αυτή τη σελίδα ή όλο το έγγραφο που ενδεχομένως έχετε ανοιχτό, και θα ακούσετε από τα ηχεία του υπολογιστή σας ότι γίνεται κανονικά ανάγνωση ηχητικά αυτού του κειμένου. Αυτή η δυνατότητα υπάρχει και στον Reader DC και στον Acrobat Pro, από το View, Read Out Loud, εάν θέλετε, αλλά ισχύει για κείμενα αγγλικών κυρίως. Στα ελληνικά κάνει spelling τους χαρακτήρες που εντοπίζει. Αυτό, και επίσης να δείξουμε για το τέλος μία ακόμα λειτουργία που υπάρχει, το οποίο είναι η δυνατότητα να περιορίσετε την επεξεργασία του PDF σας για κάποιον χρήστη στον οποίο θα δώσετε το αρχείο. Εάν δεν θέλετε δηλαδή κάποιος να επεξεργαστεί το αρχείο σας, ακόμα και αν χρησιμοποιεί για παράδειγμα Acrobat Pro και έχει εργαλεία επεξεργασίας κειμένου, μπορείτε να πάτε στα Tools και να επιλέξετε, για να δούμε. Μου λέτε, αν έχετε δύο αρχεία, τα οποία είναι διαφορετικό μέγεθος σελίδας, το Merge θα αποθηκεύσει το τελικό αρχείο με διαφορετικό μέγεθος σελίδας για κάθε αρχείο. Κατάλαβα τι εννοείτε. Εάν δηλαδή αν είναι Landscape, μάλλον Orientation το ένα αρχείο, και το άλλο είναι Portrait, μάλλον, έτσι. Αν έχετε Α3 και Α4. Έχω την αίσθηση ότι θα τα αποθηκεύσει, ότι θα τα κάνει merge με τον τρόπο που είναι το καθένα ξεχωριστά και απλά θα τα ενώσει σε ένα αρχείο PDF. Θα τα κρατήσει όπως είναι δηλαδή. Έχω αυτή την αίσθηση. Και θα τα ενώσει, θα κάνει ένα αρχείο, αλλά θα τα κρατήσει όπως ήταν. Γιατί νομίζω ότι και αν ήταν landscape και portrait, πάλι θα τα ένωνε μεν, αλλά θα έμεναν στο αρχικό στην αρχική κατάταξη που είχαν. Για να δούμε. Για να δούμε. Με ρωτάτε αν αυτό οπτικά θα φαίνεται άσχημο. Εντάξει, ναι. Γενικά καλό είναι όσο μπορούν να είναι τα αρχεία να φαίνονται ενιαία, να μην έχουν δηλαδή αυτό τον διαχωρισμό στις σελίδες. Θα μπορούσατε ίσως να τα
έχετε επεξεργαστεί με κάποιο τρόπο, να τα έχετε φτιάξει δηλαδή μέσω του print ενδεχομένως, για τα margins ή για τα οτιδήποτε, για αυτή την εμφάνιση δηλαδή, πριν τα κάνετε merge, ώστε να μπορούν να φαίνονται όσο γίνεται όμοια. Να έχετε επιλέξει δηλαδή να έχουν τα ίδια margins, ώστε να μπορούν να βγουν σαν ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Για να δούμε τι άλλο θέλαμε να δείξουμε επίσης. Ωραία. Και αυτό που λέγαμε λοιπόν, μπράβο, για την προστασία του αρχείου. Εάν θέλετε να δώσετε σε κάποιον, να το στείλετε αυτό το αρχείο σε κάποιον, αλλά δεν θέλετε να έχει τη δυνατότητα να αλλάξει κάτι στο κείμενο, να το επεξεργαστεί, να το κάνει copy ή οτιδήποτε. Μπορείτε στον Acrobat Pro να πάτε στα Tools και στην καρτελίτσα κάτω-κάτω του Protection να κάνετε απλά Restrict Editing. Να περιορίσετε δηλαδή τη δυνατότητα Edit. Εδώ μπορείτε να βάλετε ένα password δικό σας. Εγώ βάζω εδώ πέρα ένα, το οποίο εντάξει δεν είναι πολύ ισχυρό. Μπορείτε βέβαια να προσθέσετε μέσα αριθμούς, σημεία στίξης, εναλλαγή κεφαλαίων πεζών γραμμάτων, για να μπορέσετε να αυξήσετε και να το κάνετε πιο δυνατό. Δηλαδή εγώ εδώ τώρα, βάζοντας ένα άλλο, που μέσα έχει εναλλαγή πεζών και κεφαλαίων γραμμάτων, βλέπετε ότι πήγε στο medium. Γενικά, όσο μπορείτε να τους κάνετε πιο secure τους κωδικούς σας, συμβουλή. Εδώ πέρα απλά εγώ βάζω έναν πρόχειρο από τρεις χαρακτήρες, τον επαναλαμβάνω κάτω και λέω OK. Και απλά με ενημερώνει ότι το αρχείο δεν θα είναι secure μέχρι να το αποθηκεύσουμε ξανά. Να πατήσουμε δηλαδή τη δισκετούλα Save. Εδώ πέρα πάνω βλέπετε, γράφει Word Presentation. Πατάω OK. Μόλις πατήσω Save, μου ανοίγει να μου το αποθηκεύσει και με ρωτάει αν θέλω να κάνω replay στο αρχικό. Το ίδιο περιεχόμενο έχουν, απλά αυτό θα είναι πλέον secured. Και κάνω Yes και πλέον γράφει εδώ secured. Οπότε, αν κάποιος μαρκάρει, για παράδειγμα, το κείμενο και κάνει δεξί κλικ, πάει να κάνει edit text, του λέει This is a secured document, editing is not permitted. Οπότε δεν μπορεί να το κάνει edit, δεν μπορεί να το επεξεργαστεί. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, περιορίζεται, γίνεται PDF restrict editing. Εάν, απ' την άλλη, θέλει κάποιος να κάνει unlock το PDF, να το ξεκλειδώσει, εάν του έχουμε δώσει εμείς τον κωδικό, μπορεί πολύ άνετα να το ξεκλειδώσει. Αυτό εδώ έχω την αίσθηση είναι. Μπράβο το secured. Οπότε πηγαίνει Tools, Protection, και εδώ στο Encrypt πηγαίνει απλά και διαλέγει Remove Security. Για να γίνει το Remove, του λέει όμως ότι Enter Password, οπότε κάνει New. OK. Σίγουρα λέει θέλετε να αφαιρέσει την προστασία. OK. Και πάλι η προστασία δεν θα αφαιρεθεί μέχρι να πατηθεί το Save. Όταν πατηθεί πλέον το Save, είναι γιατί είναι δηλαδή και αυτή μια ενέργεια η οποία αλλάζει το αρχείο, οπότε πρέπει να ενημερωθεί το αρχείο πατώντας την αποθήκευση. Ωραία. Λοιπόν, και για την ολοκλήρωση του σημερινού webinar, σας προτείνω, εάν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε PDF Zoro, είτε PDF Escape. Εάν γκουγκλάρετε, τα βλέπετε, είναι και δωρεάν online. Εάν δεν έχετε εγκατεστημένα προγράμματα για επεξεργασία PDF στον υπολογιστή σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτά τα tools. Έχουν κάποιες δυνατότητες επεξεργασίας, να κάνετε markup, να μπορέσετε να βάλετε μέσα σε πλαίσια κάποια κομμάτια του κειμένου που θέλετε να τονίσετε στους συνεργάτες σας, ότι προσοχή σε αυτό το κομμάτι ή οτιδήποτε. Μπορείτε να κάνετε δηλαδή κάποιο τέτοιο τύπου επεξεργασίες, οι οποίες μπορεί να σας φανούν χρήσιμες σε περιπτώσεις που χρησιμοποιείτε εκτάκτως κάποιο λάπτοπ, το οποίο π.χ. δεν έχει εγκατεστημένο ούτε τον Reader DC, που είναι δωρεάν. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο online εργαλείο για να κάνετε αυτού του τύπου τις επεξεργασίες. Πάμε να δούμε όλοι μαζί. Επιλέξαμε να δούμε μαζί μία ερώτηση, μία poll, έτσι για την ανακεφαλαίωση του μαθήματος. Απλή θεωρώ. Βλέπετε στην οθόνη σας την ερώτηση και τις πιθανές απαντήσεις. Αρκεί απλά να επιλέξετε μπροστά στο κυκλάκι, να πατήσετε εκεί και να κάνετε submit την απάντησή σας. Πάρτε ένα λεπτάκι, απαντήστε όλοι.
Τι δεν ισχύει για τα αρχεία PDF, μπορούμε να τους προσθέσουμε σχόλια, είναι εξορισμού, με συγχωρείτε, restricted, μπορούμε να τα επεξεργαστούμε, μπορούμε να δημιουργήσουμε υδατογράφημα. Βλέπω ότι έχετε απαντήσει σχεδόν όλοι. Σας δίνω λίγα δευτερόλεπτα ακόμα να ολοκληρώσετε όλες τις απαντήσεις σας. Πατήστε απλώς την απάντηση που θεωρείτε εσείς σωστή και submit για να υποβληθεί η απάντησή σας. Ωραία. Βλέπω ότι όσοι ψηφίσατε σωστά. Είναι εξορισμού restricted. Αυτό δεν ισχύει. Γενικά, επειδή τα αρχεία PDF πολλές φορές περιλαμβάνουν μέσα, τα χρησιμοποιούμε δηλαδή, δεν τα χρησιμοποιούμε τόσο ώστε να επεξεργαστούμε απευθείας πάνω στο αρχείο PDF το κείμενο, θεωρούμε ότι γενικότερα δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα, οπότε ότι είναι εξορισμού κάπως προστατευμένα, κάπως περιορισμένα. Αυτό δεν ισχύει όμως. Είδαμε ότι για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε το περιεχόμενο ενός αρχείου PDF, για να μην μπορέσει να το επεξεργαστεί κάποιος και να το αλλάξει, θα πρέπει να του βάλουμε κάποιο password, να κάνουμε εμείς το restrict editing. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, είδαμε ότι μπορούμε να προσθέσουμε σχόλια και παρατηρήσεις, αλλά και κείμενο, είτε χρησιμοποιούμε Adobe Reader DC, είτε Acrobat Pro. Αν θέλουμε, χρησιμοποιώντας τον Acrobat Pro, να προσθέσουμε υδατογράφημα σε ένα αρχείο, μπορούμε να πάμε από τα Tools, Pages και εκεί πέρα να κάνουμε Add Watermark από το Edit Page Design, που σας έδειξα ότι μπορείτε να βάλετε ένα κείμενο, ό,τι είδους κείμενο θέλετε εσείς, το πληκτρολογείτε απλά στο πλαίσιό σας, ορίζετε πόσο έντονη θέλετε να είναι η γραφή ή πόσο αχνή, για να μην σας επικαλύπτει κιόλας το περιεχόμενο του σώματος του κειμένου. Μπορείτε να το περιστρέψετε κιόλας, να το πλαγιάσετε, να το βάλετε στο πλάι, να μην είναι δηλαδή οριζόντια, αλλά πλάγια η γραφή του. Είδαμε επίσης ότι αν θέλουμε κάποιο κομμάτι του PDF αρχείου μας, το οποίο μπορεί να είναι εικόνα, μπορεί να είναι ένα πινακάκι, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αν θέλουμε να το κάνουμε να το απομονώσουμε, να το κάνουμε ένα screenshot ουσιαστικά και να το κάνουμε paste σε κάποιο άλλο αρχείο, μπορούμε απλά να πάμε από το Edit, Take a snapshot και ό,τι επιλέξουμε από το αρχείο μας εκείνη την ώρα θα γίνει ένα print screen και θα το κάνουμε paste όπου θέλουμε, επικόλληση όπου θέλουμε. Και είδαμε επίσης ότι για να μπορέσουμε να περιορίσουμε τη δυνατότητα επεξεργασίας ενός PDF, πρέπει να ορίσουμε έναν κωδικό, με τον οποίο όμως, αν τον έχει στην κατοχή του ο χρήστης του αρχείου, θα μπορέσει να αφαιρέσει μετέπειτα την προστασία αυτή από το αρχείο και να το επεξεργαστεί. Για να δούμε. Με ρωτάτε, για να δω, αν έχετε αρχεία τύπου Vector από σχεδιαστικό πρόγραμμα, το snapshot θα μου το αποθηκεύσει σε μορφή raster και άρα η μεγέθυνση θα αλλοιώνει το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Αυτό που μου λέτε δεν το έχω υπόψη για το συγκεκριμένο τύπο. Να σας πω την αλήθεια, στο συγκεκριμένο κομμάτι, αν το ξαναδώ. Γενικά το snapshot, αυτό που κάνει, είναι ότι σαν να σας το κάνει, πώς όταν θέλουμε να κάνουμε ουσιαστικά print screen, την οθόνη μας, πατάμε το πλήκτρο του πληκτρολογίου μας που γράφει print screen, το πατάμε και αυτό μας φωτογραφίζει εντός εισαγωγικών την οθόνη μας. Και εμείς μπορούμε να κάνουμε απευθείας επικόλληση αυτό το κομμάτι που προέκυψε όπου θέλουμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, εγώ αν πατήσω τώρα print screen στο πληκτρολόγιό μου, όχι, εδώ έχω εγκατεστημένο και ένα άλλο πρόγραμμα, το οποίο μπορεί να μου κάνει απευθείας αυτό, να επιλέξω ποιο κομμάτι θέλω να βγάλω print screen. Ουσιαστικά όμως το snapshot αυτό κάνει. Δηλαδή, επιλέγουμε, μαρκάρουμε το κομμάτι που θέλουμε να φωτογραφίσουμε από το PDF αρχείο, ξαναδημιουργούμε δηλαδή ένα screenshot από αυτό και μετά αυτό το κάνουμε επικόλληση όπου θέλουμε. Μπορούμε δηλαδή ακόμα και σε ένα αρχείο Paint. Δηλαδή, αν πάω Edit, Take a Snapshot
και επιλέξω αυτό εδώ το κομμάτι, μου λέει «The selected area has been copied». Δηλαδή, έχει γίνει copy αυτό εδώ. Εγώ μπορώ, ακόμα και ένα αρχείο Paint, αν θέλω να ανοίξω, και να το κάνω paste, επικόλληση, να έρθει εδώ πέρα αυτό το κομμάτι και αν θέλω μετά να το κάνω save ως εικόνα. Βλέπετε και μου το έχει σώσει σαν εικόνα. Όπως είδαμε και πριν βέβαια, σε αυτή τη φάση που κάνουμε το paste και στο Word αρχείο που κάναμε paste, μειώνεται λίγο η ευκρίνεια του κειμένου, η ανάλυση. Αλλά έχει αυτή τη δυνατότητα, αν θέλουμε κάτι να το απομονώσουμε τουλάχιστον, και εντάξει. Εκεί μπορούμε ανάλογα και με το πόσο μικρή ή μεγάλη, πόσο θα τραβήξουμε την εικόνα στο αρχείο Word ή οτιδήποτε, να φτιάξουμε λιγάκι για την ανάλυση της. Αυτά. Να σας υπενθυμίσω ή να το πω για όσους δεν το γνωρίζετε, ότι στην ιστοσελίδα της Σχολής Μετάφρασης της Cell Translations υπάρχουν διαθέσιμα διάφορα βοηθήματα μετάφρασης, τα οποία προσθέτουμε κατά καιρούς. Μπορείτε να μπείτε δηλαδή στην ιστοσελίδα μας στα βοηθήματα μετάφρασης. Μπορείτε επίσης, εδώ στα δωρεάν webinars, να παρακολουθείτε όποτε θέλετε δωρεάν webinars τα οποία γίνονται, με διάφορες χρήσιμες συμβουλές. Μπορείτε να βλέπετε σε κάθε μήνα τι webinar γίνεται. Το επόμενο webinar που θα γίνει αφορά ενημέρωση για το μονοετές μας πρόγραμμα στην εφαρμοσμένη μετάφραση και θα γίνει την επόμενη Πέμπτη. Επίσης, να σας ενημερώσω ότι, για όσους ενδεχομένως ενδιαφέρεστε, ότι στις 5 Φεβρουαρίου θα ξεκινήσει το πρόγραμμα διάρκειας 2 εβδομάδων, υποτιτλισμός βίντεο και subtitling software. Δεν ξέρω αν έχετε απορίες, αν ήσασταν ενήμεροι και θέλετε να κάνετε ερωτήσεις σε σχέση με αυτό. Γενικά μπορείτε να μου κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε αυτή τη στιγμή, είτε σε σχέση με το περιεχόμενο, απορίες που έχετε ή κάτι που θέλετε να επαναλάβω για αυτά που είδαμε προηγουμένως, είτε και για τα προγράμματα. Και επίσης να ενημερώσω ότι στις 5 Μαρτίου θα ξεκινήσει το μονοετές μας πρόγραμμα στην εφαρμοσμένη μετάφραση, για το οποίο θα κάνουμε και το e-briefing που σας ανέφερα προηγουμένως την επόμενη Πέμπτη, όσοι θέλετε να ενημερωθείτε εκτενέστερα. Με ρωτάτε αν είναι δωρεάν. Αν αναφέρεστε στο e-briefing που θα γίνει την επόμενη Πέμπτη, βεβαίως είναι δωρεάν. Μπορείτε από την ιστοσελίδα μας στα δωρεάν webinars, εδώ πέρα, να μπείτε εδώ και να πατήσετε το link για την εγγραφή με τον τρόπο που κάνατε. Θα γραφτείτε με τον ίδιο τρόπο που γραφτήκατε και για το σημερινό webinar. Αφορά ενημέρωση για το μονοετές αυτό πρόγραμμα στην εφαρμοσμένη μετάφραση, όσοι έχετε απορίες και ενδεχομένως ενδιαφέρεστε να το παρακολουθήσετε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η εφαρμοσμένη μετάφραση είναι ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό, το οποίο θα περιλαμβάνει ουσιαστικά, να το πούμε πολύ εντάχει, θα περιλαμβάνει 4 με 5 μήνες διδασκαλίας και 3 με 4 μήνες πρακτικής για όσους θέλουν να ασχοληθούν με την μετάφραση. Είναι επαγγελματική επιμόρφωση και εξειδίκευση για μεταφραστές. Περισσότερες πληροφορίες θα μπορέσετε να έχετε στο e-briefing της επόμενης Πέμπτης, όσοι θέλετε να ενημερωθείτε αναλυτικά. Είναι που χρησιμοποιείτε, με ρωτάτε, έχει να κάνει με όσους θέλουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με την μετάφραση, να μάθουν να χρησιμοποιούν εργαλεία μεταφραστικής μνήμης και διάφορα άλλα χρήσιμα προγράμματα για μεταφραστές. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Θα χαρώ να σας έχω και στο e-briefing της επόμενης Πέμπτης, εφόσον το επιθυμείτε. Όσοι αποχωρείτε, σας παρακαλούμε πολύ, θα θέλαμε να μας πείτε τη γνώμη σας για να γίνουμε καλύτεροι. Αμέσως μόλις κλείσετε το webinar, στην οθόνη σας θα εμφανιστεί ένα survey, μια αξιολόγηση. Θα χαρούμε πάρα πολύ να τη συμπληρώσετε και να μας πείτε την άποψή σας. Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Θα χαρούμε να σας δούμε και σε επόμενα webinar. Μπορείτε να ενημερώνεστε από την ιστοσελίδα μας στην σελίδα δωρεάν webinars για τα καινούρια webinar που προκύπτουν και στα βοηθήματα μετάφρασης φυσικά. Όσοι ασχολείστε με τον τομέα αυτό, μπορείτε να βρίσκετε χρήσιμα βοηθήματα για μεταφραστές.
Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με ρωτάτε αν θα έχετε κάποιο χαρτί παρακολούθησης. Δεν προσφέρετε certificate για το δωρεάν webinar. Δεν προβλέπετε. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Εύχομαι να σας φανούν χρήσιμα όσα είπαμε και να μπορέσετε να τα εφαρμόσετε από σήμερα κιόλας στην επαγγελματική σας ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό απόγευμα σε όλους σας εύχομαι.